Κύριε Μανουσάκη, καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε στο Best. Καλή σας μέρα και ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε. Ο λόγος της σημερινής μας επικοινωνίας είναι κυρίως η δράση «Η Λακωνία συλλογίζεται», στην οποία και συμμετέχετε. Στο μέτρο των δυνατοτήτων μου, και είναι μια εξαιρετική προσπάθεια της Περιφερειακής Ενότητας για την ενίσχυση των ιδρυμάτων της Μητρόπολης. Των ιδρυμάτων αποκατάστασης και περίθαλψης των ιδρυμάτων της Μητρόπολης που κινδυνεύουν να κλείσουν, όπως όλοι ξέρουμε. Η Περιφερειακή Ενότητα Λακωνίας, η κυρία Δανατέα, ανέλαβε αυτή την πρωτοβουλία μαζί με τους πολιτιστικούς συλλόγους της Λακωνίας για να μαζευτεί ένα ποσό για την ενίσχυση των ιδρυμάτων αυτών. Θα είναι ντροπή για τους Λάκωνας αν επιτρέψουν να κλείσουν αυτά τα ιδρύματα, αν δεν μπορέσουν να τα στηρίξουν αυτή τη στιγμή, τόσο κρίσιμη δηλαδή. Φυσικά και η ενημέρωση και η ευαισθητοποίηση παίζει μεγάλο ρόλο σε αυτό. Στα πλαίσια της δράσης αυτής γνωρίζουμε ότι θα πραγματοποιηθεί στην πόλη μας προβολή του Διεθνούς Φεστιβάλ Emotion, που έχει να κάνει με μια διαφορετική ματιά των ανθρώπων με ειδικές ανάγκες, με αναπηρίες. Ναι, είναι ένα φεστιβάλ διεθνές με ταινίες από όλο τον κόσμο, που μέσω αυτών έχουμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε τις δυνατότητες των ανθρώπων, τις ικανότητες των ανθρώπων που έχουν κάποια αναπηρία. Την προσπάθειά τους για ζωή, το πείσμα τους για ζωή, πράγματα που εμείς τα θεωρούμε δεδομένα, πόσο δύσκολα κατακτιούνται, είναι πραγματικά ένα μάθημα στο σύγχρονο άνθρωπο που τα θεωρεί όλα απλά και εύκολα και δεδομένα. Θα γίνει την Τετάρτη 5 Ιουνίου στον κινηματογράφο της Σπάρτης, στο Cinema Center. Υπάρχουν κουπόνια τα οποία διαθέτουν οι σύλλογοι αυτή τη στιγμή, των 5 ευρώ για την ενίσχυση της Μητρόπολης, αλλά θα υπάρχουν και στον κινηματογράφο για όποιον θέλει να ενισχύσει τα ιδρύματα της Μητρόπολης. Για να μαθαίνει και ο κόσμος, γιατί πρέπει να έρθει κάποιος να το παρακολουθήσει σύμφωνα με... Γιατί θα κατανοήσει τον λόγο για τον οποίο γίνονται όλα αυτά και τον λόγο για τον οποίο λειτουργούν αυτά τα ιδρύματα και τι προσφέρουν αυτά τα ιδρύματα, και ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι εκτός κοινωνίας. Είναι άνθρωποι που συμμετέχουν στην κοινωνία, έχουν το δικαίωμα στην κοινωνία, έχουν δικαίωμα στην καθημερινότητα. Θα μας δώσει και εμάς να καταλάβουμε, να ευαισθητοποιηθούμε και να βάλουμε και ένα λιθαράκι στη λύση του προβλήματος που δημιουργείται αυτή τη στιγμή. Σας ευχαριστούμε και σαν Λάκωνες που συμμετέχετε σε αυτή την προσπάθεια και δίνετε ό,τι περισσότερο μπορείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και περιμένω όλη τη Λακωνία να έρθει την Τετάρτη 5 του μηνός στις 7 η ώρα στο Cinema Center. Είναι θέμα τιμής της περιοχής να τα κατορθώσουμε με τις δικές μας δυνάμεις, αφού αυτή τη στιγμή το κράτος δυσπραγεί, να μπορέσουμε να τα κρατήσουμε ζωντανά.